Coach, καλησπέρα. Όπως και μετά από κάθε παιχνίδι, μεταφέρουμε τις ερωτήσεις από τα μέσα σε αυτή την άτυπη, ας το πούμε έτσι, συνέντευξη τύπου. Η πρώτη ερώτηση είναι γιατί πιστεύει ότι δέχτηκε η ομάδα τόσες φάσεις με τον ίδιο τρόπο από τον άξονά της. Porque nós somos uma equipa altamente ofensiva. Esta forma de jogar, ao contrário do que alguns inteligentes pensam, é muito ofensiva e, logicamente, depois, no momento de transição, temos os dois médios neste momento, mas temos jogadores atrás que nos podem prevenir. Eu estou muito contente, foi esta formação que nos levou ao play-off, esta formação que nos levou à Liga Europa e esta formação que nos vai levar para a frente. Nós jogamos exatamente igual ao ano passado na construção a partir de trás e estamos muito mais equilibrados. Basta ver, para os inteligentes, quantos golos nós sofremos desde o play-off até agora. Νομίζω ότι πρώτα-πρώτα δεν έχουμε αλλάξει κάποια πράγματα ιδιαίτερα στον τρόπο παιχνιδιού μας. Αυτό το οποίο μπορώ να πω εγώ είναι ότι είμαστε μια αμυγώς έτσι επιθετική ομάδα που προσπαθεί συνέχεια να βγάζει επιθέσεις κοντά στην αντίπαλη εστία. Μερικές φορές ανεβάζει πάρα πολύ ψηλά τα χάφτες, οπότε είναι λογικό μερικές φορές στις αντεπιθέσεις ο αντίπαλος να φαίνεται να δημιουργεί μια υπεροπλία στον χώρο του κεντρικού άξονα. Ωστόσο, γι' αυτό το λόγο έχουμε τρεις κεντρικούς αμυντικούς για να μπορέσουμε να κλείσουμε, μπορούμε να πούμε, οποιαδήποτε κενά μπορούν να δημιουργηθούν και νομίζω ότι αυτό το κάνουμε σε έναν αρκετά θετικό βαθμό. Σίγουρα σήμερα το γεγονός ότι ερχόμαστε ένα πάρα πολύ δύσκολο και κοπιαστικό αγώνα ίσως μα δυσκόλεψε λίγο περισσότερο σε αυτό το κομμάτι. Ωστόσο, αυτό που εγώ μπορώ να πω είναι ότι με αυτόν τον σχηματισμό έχουμε ξεκινήσει και παίζουμε από τα play-off. Αυτός ο σχηματισμός μας έχει φέρει εδώ που μας έχει φέρει στο Europa League, μας έχει φέρει να έχουμε μια πάρα πολύ καλή αμυντική επίδοση μέχρι τώρα. Οπότε δεν νομίζω ότι έχουμε αλλάξει τόσο πολλά πράγματα και είμαι σίγουρα ικανοποιημένος με τον τρόπο με τον οποίο αγωνιζόμαστε αυτή τη στιγμή. Μιλώντας για το σχηματισμό, η δεύτερη ερώτηση είναι αν σκέφτεται ότι πρέπει να σε τέτοιου στυλ παιχνίδια κόντρα στις λεγόμενες μικρομεσαίες ομάδες στην Ελλάδα να αλλάξει τακτική, γιατί η ομάδα δυσκολεύεται με τρεις στόπερ και δύο χαφ να κυριαρχήσει στον αγωνιστικό χώρο. Como é que eu vou explicar um cego que são as cores? Como é que eu vou explicar a uma pessoa cega o que são as cores? Νομίζω ότι για μένα είναι πάρα πολύ δύσκολο να εξηγήσω σε έναν τυφλό τι είναι τα χρώματα. Έχετε ζητήσει μεταγραφές και πόσες είναι αυτές? Não, esperamos jogadores. É verdade que estamos nos últimos dias e espero que os jogadores que venham sejam os jogadores que nós pedimos, porque é possível. Σίγουρα περιμένουμε κάτι, περιμένουμε να δυναμώσει η ομάδα. Είναι αλήθεια ότι βρισκόμαστε στις τελευταίες μέρες της μεταγραφικής περίοδου. Ωστόσο, η διοίκηση ξέρει πάρα πολύ καλά τι έχουμε ζητήσει και ελπίζουμε να έρθουν οι ποδοσφαιριστές που θέλουμε για να μπορέσουν να βοηθήσουν την ομάδα. Η επόμενη ερώτηση είναι και πάλι τακτική. Αν σκέφτεται ότι μπορεί να αλλάξει κάτι έτσι ώστε να μην δημιουργεί ευκαιρίες ο αντίπαλος? Κατά πρώτο λόγο θα ήθελα να πω ότι σήμερα παίξαμε μια ομάδα δυνατή, μια ομάδα καλή που παίζει πάρα πολύ καλά. Dizer que até agora temos gol sofrido foi autogolo. Μέχρι τώρα η ομάδα έχει δεχτεί ένα γκολ από αυτογκολ κιόλας. E dizer-vos que, por exemplo, a Atalanta joga exatamente igual a nós, é uma das melhores equipas em Itália, num campeonato difícil, super agressivo e faz muitos golos. Por isso é que para mim é difícil explicar. Se me começarem a perguntar pelo sistema, eu vou deixar de responder esta pergunta, porque eu é que sou o treinador, eu é que sei os jogadores que tenho, eu é que sei como é que nós podemos tirar o máximo rendimento da equipa, e não é o sistema. Não é o sistema que tem que ver, aqui as pessoas têm que dar, abrir a mente e dar um passo em frente, sobretudo os jornalistas, têm que abrir a mente e dar um passo em frente. Και αυτό το οποίο εγώ μπορώ να πω, όσον αφορά τέτοιου τύπου ερωτήσεις τακτικού περιεχομένου, είναι ότι γνωρίζω καλύτερα από όλους τους ποδοσφαιριστές που έχω στη διάθεσή μου. Ο σχηματισμός με τον οποίο αγωνιζόμαστε είναι ένας σχηματισμός ο οποίος προσπαθεί να αναδείξει όσο γίνεται περισσότερο τα χαρακτηριστικά των ποδοσφαιριστών αυτών και να κάνει την ομάδα όσο πιο επιθετική γίνεται. Οπότε νομίζω ότι αυτό που χρειάζεται όλοι να κάνουμε είναι να ανοίξουμε λίγο περισσότερο το μυαλό μας και να δούμε τι ακριβώς προσπαθεί να κάνει η ομάδα. Γιατί, παραδείγματος χάρη, να δούμε και την Αταλάντα, παίζει σε ένα πρωτάθλημα το οποίο είναι πολύ πιο δύσκολο από το δικό μας και ωστόσο έχει μία από τις καλύτερες επιθετικές παραγωγές σε όλη την Ευρώπη. Vocês só têm que contar quando chegamos ao posicionamento final ofensivo, quantos jogadores do PAOK entram dentro da área. Αυτό που μπορούμε, παραδείγματος χάρη, να κάνουμε είναι να δούμε όταν η ομάδα βρίσκεται στην τελική επιθετική της ενέργεια, στο τελευταίο ένα τρίτο δηλαδή, πόσοι ποδοσφαιριστές μας θέλουμε να είναι μέσα στην αντίπαλη μεγάλη περιοχή για να μπορέσουν να πετύχουν κάποιο γκολ. E para não falar mais, vou acabar, porque não vou responder mais a nenhuma pergunta quando falar do sistema. Quando a equipa joga em 4-4-2 ou 4-3-3,
elas expõem um lateral de um lado e o outro lateral fecha a 3 com o 6 pela frente. Isso são o que as equipas tradicionais fazem. E nós fazemos sempre a prevenção em 3-1. E nós decidimos este ano, em função dos jogadores que temos, dos jovens jogadores que temos, de um lateral, de um central canhoto muito bom que temos, fazer esta cidade 3 que nos dá segurança, nos dá qualidade e nos deu resultados. Και εμείς αυτό το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε, αναδεικνύοντας τα χαρακτηριστικά των ποδοσφαιριστών που έχουμε, είναι ότι φέτος αποφάσισαμε να έχουμε αυτήν την κυκλοφορία με 3 πίσω, 3-1, και αυτό και να εκμεταλλευτούμε πάρα πολύ καλά έναν αριστεροπόδαρο στόπερο, τον οποίο έχουμε από την Ακαδημία μας, ο οποίος δείχνει ότι είναι πάρα πολύ καλός σε αυτό το κομμάτι, στο να μπορέσει δηλαδή, να χτίσει τις επιθέσεις μας από πίσω. Και έτσι καλώς νομίζω ότι αν δούμε κάποιες ομάδες οι οποίες παίζουν 4-4-2 ας πούμε, ή 4-3-3 και αυτές όταν φτάνουν στο τελευταίο 1-3, πάντα το απέναντι, το backman το οποίο είναι από την απέναντι πλευρά κλείνει προς τα μέσα, οπότε και αυτοί ουσιαστικά είναι σαν να παίζουν 3-1, οπότε δεν έχει κάποια τεράστια διαφορά. Τελευταία ερώτηση. Αν θεωρεί ότι ο Σβιντέρσκι, δεδομένου ότι ήταν πρώτο σκόρερ της περσινής σεζόν, δικαιούταν με περισσότερη στήριξη. Ήταν todo o meu apoio. É um jogador jovem, ao contrário do que alguns pensam, e acho que fiz estes dois golos foi uma boa resposta às pessoas que tanto o criticam, e é isto que ele tem que fazer. Tem que só se focar no seu trabalho, confiar no que o treinador lhe diz. Ainda esta semana tivemos uma conversa e nós contamos com todos os jogadores, porque até agora o Carol tem jogado quase sempre, jogou contra o Atrómitos, jogou agora. Todos os jogadores contam para nós, são os nossos jogadores, são os melhores jogadores, porque hoje não podemos ser o Barcelona e amanhã ser, com todo o respeito, o Calamaria. Nós somos uma equipa jovem, que tem muita ambição, que não tem os mesmos recursos de outras equipas, mas a ambição é a mesma. Que é que tem a apoio de estirixi, mas tínhamos dito uma συζήτηση κατά την διάρκεια της εβδομάδας που μας πέρασε. Ένας ποδοσφαιριστής, τον οποίο τον εκτιμούμε πάρα πολύ, ξέρουμε πάρα πολύ καλά τις δυνατότητές του. Σήμερα έδωσε μια πάρα πολύ καλή απάντηση βάζοντας 2 γκολ. Οπότε δεν νομίζω ότι υφίσταται κάποιο θέμα ότι μη συμμετοχή του για κάποιους άλλους λόγους. Έχει παίξει στο 50 με τον Ατρόμητο, έπαιξε και στο σημερινό. Οπότε και δεν πρέπει να ξεχνάμε πάντοτε ότι είναι ένας ποδοσφαιριστής 23 χρονών, είναι ακόμα πάρα πολύ νεαρός, έχει πάρα πολλά να μάθει. Και εμείς από τη δικιά μας την πλευρά προσπαθούμε να το δώσουμε τα κατάλληλα εφόδια για να μπορέσει να το πετύχει αυτό. Επίσης, τέλος, ούτε επειδή σήμερα κερδίσαμε είμαστε η Μπαρτσελόνα, ούτε αύριο μπορεί να είμαστε η Καλαμαριά ή οτιδήποτε άλλο, μόνο τον σεβασμό. Εμείς έχουμε ένα συγκεκριμένο πλάνο, μια συγκεκριμένη τακτική που θέλουμε να ακολουθήσουμε και θα την ακολουθήσουμε μέχρι τέλος. Είπα και φύγει τα μεγάλα εν relação aos dois jogadores. O futebol grego é muito físico, tem centrais que batem, vocês viram hoje o central do nosso adversário, fartou-se de fazer faltas. E o Carol não é um jogador para trombar, não é um jogador agressivo e alto para não se conseguir aguentar na frente. É um jogador que gosta de jogo aberto, é um jogador que se identifica com outro tipo de jogo. E nós temos dois jogadores que nos podem dar as duas coisas. Temos o Colaco, um jogador mais possante, mais de presença, e temos o Carol que nos pode dar este refino técnico, esta qualidade, quando o jogo já estiver, por exemplo, partido. Por isso, aquele ano passado fez 14 golos e muito bem. Από την άλλη, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι πλέον έχουμε δύο φόρ, τα οποία έχουν αρκετά διαφορετικά χαρακτηριστικά μεταξύ τους σε σχέση με τον κάθε αγώνα που θα συναντήσουμε. Και αυτό γιατί είδαμε, παραδείγματος χάρη, σήμερα ο Όφη αγωνίστηκε με κεντρικούς αμυντικούς, πάρα πολύ δυνατούς στον εναέριο χώρο. Οπότε ο Καρόλ σίγουρα δεν έχει αυτά τα χαρακτηριστικά. Είναι ποδοσφαιριστής ο οποίος είναι πιο κινητικός, ζητάει περισσότερο την μπάλα στο χώρο, έρχεται μεταξύ γραμμών για να παίξει το 1-2 με κάποιον συμπαίκτη. Οπότε είμαστε ικανοποιημένοι για το γεγονός πλέον ότι έχουμε και ένα ποδοσφαιριστή με διαφορετικά χαρακτηριστικά που θα μπορεί να πάει το παιχνίδι περισσότερο στη φυσική κατάσταση, όπως είναι ο Τσόλακ, και να εκμεταλλευτούμε τα χαρακτηριστικά του Κάρολ όταν πλέον το παιχνίδι δείχνει ότι χρειάζεται αυτά τα χαρακτηριστικά, όπως έγινε και στο σημερινό παιχνίδι στα τελευταία 10-15 λεπτά, όπου ο Κάρολ μπήκε και εκμεταλλεύτηκε πάρα πολύ καλά τους καινούς χώρους που είχε αφήσει η αντίπαλη ομάδα. Και επίσης έχουμε δύο grandes centrais, dois grandes avançados. Um, felizmente, que é o Colaco, que vai à seleção croata, e nós, mais cedo, mais tarde, vamos meter também o Carol na seleção polaca. Οπότε ήδη έχουμε δύο ποδοσφαιριστές. Ο ένας από αυτούς είναι ο Τσόλακ, ο οποίος θα πάει και στην Εθνική Κροατίας, και πραγματικά πιστεύουμε ότι θα μπορέσουμε κάποια στιγμή και ο Καρόλ να πάει στην Εθνική Πολωνίας.